Γεια σας! Σήμερα θα σας μιλήσω για κάτι φανταστικό που φαντάζομαι ότι το γνωρίζετε, αλλά θα σας βάλω πιο πολύ μέσα σε αυτό, για μία τάση που γίνεται χαμός στα social media, για κάτι που λατρεύουν όλοι οι άνθρωποι σε όλο τον πλανήτη. Έχει προέλθει από τη Σκανδιναβία, για τους Δανούς. Το Hygge, το οποίο γράφεται H-Y-G-G-E, είναι η αίσθηση ζεστασιάς, τα φοβερά αρώματα, οι γεύσεις, όλο αυτό το χουχουλιάρικο, το υπέροχο συναίσθημα που νιώθουμε όταν είμαστε στο σπίτι και όλα είναι φανταστικά και αισθανόμαστε υπέροχα. Έχουμε ανάψει το τζάκι, μυρίζει στη σοκολάτα, διαβάζουμε ένα ωραίο βιβλίο, έχουμε μαγειρέψει τέλεια φαγητά για την οικογένειά μας. Οπότε σήμερα θα σας βάλω στην τάση του Hygge με συγκλονιστικά, υπέροχα, τα πιο υπερφανταστικά προϊόντα από την εστία. Για να ακολουθήσουμε λοιπόν τη φιλοσοφία του Hygge πρέπει να κάνουμε πράγματα που μας κάνουν ευτυχισμένους. Και νούμερο 1 στη λίστα είναι το unboxing. Γιατί πραγματικά είναι ένα δώρο στον εαυτό μας, παιδιά. Δεν υπάρχει καλύτερο. Όταν κάτι καινούριο έρχεται στο σπίτι, δεν αισθανόμαστε πάρα πολύ ωραία. Θα σας δώσω φανταστικά Hygge tips και θα σας δείξω όλα τα υπέροχα πράγματα που ήρθαν στο σπίτι μου από την εστία. Μα πείτε τώρα πόσο όμορφο είναι αυτό. Εντάξει, είναι για να μπει στο Pinterest. Λοιπόν, είναι από τη σειρά Save the Aegean και είναι συγκλονιστικό, είναι από 100% ανακυκλώσιμα υλικά. Δείτε το κουτί του πόσο όμορφο είναι. Κρατάει 24 ώρες το ρόφημα κρύο και 12 ώρες τη ζεστή σοκολάτα, ζεστή ή το ζεστό τσάι, τον καφέ. Φανταστικό, κάτσε να σας δείξω και άλλα χρώματα. Travel flask, φοβερό. Αχ, αυτό είναι το πιο ωραίο, είναι τέλειο. Αυτό θα πάρω, τέλειο. Παιδιά, έχω πάρα πολλά πράγματα να σας δείξω. Δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω και τι να σας πρωτοδείξω. Τι να δείξω. Θα δείξω τη σειρά Stone Series. Φοβερή. Εκτός ότι είναι πανέμορφα. Κοίτα πόσο εργονομικές λαβές. Επίσης λατρεύω που έχει εδώ και βλέπεις μέσα τι φτιάχνεις. Κάτσε να σας δείξω όμως και την κατσαρόλα. Περιμένετε. Εντάξει. Παιδιά, είναι αριστούργημα. Δηλαδή, πείτε μου αν έχετε ξαναδεί κάτι πιο όμορφο. Τι να φτιάξω σήμερα εδώ για τα παιδάκια μου. Παιδιά, είναι πανέμορφο. Λοιπόν, να τη δείτε αυτή τη σειρά Stone Series, παρακαλώ. Μετά θα σας μαγειρέψω και κάτι. Τι νομίζατε. Τώρα, αν αναρωτιέστε πού θα βρείτε όλα αυτά τα φανταστικά πράγματα, θέλω να κάνετε τώρα κλικ estiahomart.gr ή θα τα βρείτε σε συνεργαζόμενα καταστήματα και πάρα πολλά e-shops. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας δείξω το αγαπημένο μου. Δεν μπορώ. Ένα ταψί τάρτας. Τι τάρτα να κάνουμε. Αλμυρί. Τι λέτε. Αλμυρί. Για να δω. Άμα σας λέω ότι αυτή η σειρά είναι καλύτερη, να το θυμάστε. Όλα αυτά που σας έχω δείξει είναι Stone Series. Να τα πούμε λίγο αυτό. Περιμένετε, θα ανοίξω κι άλλα. Θεωρώ ότι αυτά τα ταψιά είναι τα πιο χρήσιμα ταψιά. Ψήνει, λέει, υγιεινά, νόστιμα και γρηγορότερα με ανακύκλωση του ατμού που δημιουργείται χωρίς να στεγνώνει τα φαγητά. Πάρα πολύ σημαντικό. Ταραν! Ταψί πίτσας. Τρυπητό. Παιδιά, έχει κι άλλα, δεν μπορώ. Θα τα βγάλω και τα δύο μαζί. 1, 2, 3. Αυτό είναι έτοιμο για να μπει στο Instagram. Θα βγάλω φωτογραφία να το ανεβάσω.
Τώρα που έχω όλα τα απαραίτητα, μπορούμε να ξεκινήσουμε. Το unboxing έγινε και πάμε για ένα φανταστικό, δυναμωτικό, σούπερ γευστικό πρωινό. Φρούτα, χυμός, pancakes από αντικολλητικό τηγάνι, φανταστικά. Τρελαινόμαστε οικογενειακώς. Τρέλα. Καφές, φυσικά. Και τσαγάκι. Τα παιδιά, τα μικρά και τα πιο μεγάλα, λατρεύουν τα γλυκά. Και τα Χριστούγεννα, όπως ξέρετε, είναι η εποχή που όλα επιτρέπονται. Καλά, αυτό είναι φοβερό το σκεύος, επίσης να σας πω, από την εστία. Και είναι και φοβερά και τα cupcakes που έφτιαξα. Αντικειμενικά μιλώντας. Αν έπρεπε να σας δώσω το απόλυτο χούγκα tip, είναι το σπίτι σας να μυρίζει με το αγαπημένο φαγητό όλης της οικογένειας. Εμείς λατρεύουμε τις γλυκοπατάτες. Το απόγευμα θέλει χαλάρωση, θέλει τζάκι, θέλει κουβέρτες, θέλει χαμόγελα και θέλει και κάτι ζεστό. Εγώ το τσάι μου, ας πούμε, το βάζω εδώ, γιατί θέλω να μείνει ζεστό και για πάρα πολλή ώρα. Πάω στο καναπέ. Και μαγειρική και χαλάρωση και τέλεια ατμόσφαιρα, αυτό ακριβώς είναι το χούγκα. Και για να έχετε κι εσείς υπέροχα χούγκα moments, θέλω να μείνετε συντονισμένοι, γιατί θα ανεβάσω στο Instagram account μου έναν τέλειο διαγωνισμό με τα αγαπημένα μου προϊόντα από την εστία, για να απολαύσετε κι εσείς τα πιο φανταστικά χούγκα moments. Γεια σας!